Και να περάσουμε στο επόμενο πάνελ, κυρίες και κύριοι, που όπως είπαμε είναι η αντιρρύπανση, προστατεύοντας το θαλάσσιο περιβάλλον από ναυτικά ατυχήματα. Θα καλέσω στο βήμα, υπάρχει μια μικρή αλλαγή στον πρώτο εκ των συμμετεχόντων του πάνελ. Είναι στη θέση από την Antipollution, είναι ο κύριος Δημήτρης Μελίδης, ο οποίος είναι ο Chief Operation Officer. Κύριε Μελίδη, μπορείτε να έρθετε στο βήμα. Ο καθηγητής Σχολής Ναυπηγών του Εθνικού Μετσόβιου Πολυτεχνείου, ο κύριος Νικόλαος Βεντίκος. Ο κύριος Στέφανος Καρβέλης, EMCA External Expert on Maritime Pollution Preparedness and Response. IMO Roster Consultant on Oil Spill Prevention and Response. Ο πρόεδρος του Castalia Consortium Stable SCPA, ο κύριος Αλεξάνδρο Ρούσο, και η κυρία Έμα Τζελάβικ είναι Area Sales Manager της Desmi Row Clean. Το πάνελ αυτό θα συντονίσει η Αναστασία Βαμβακά, δημοσιογράφος και υπεύθυνη επικοινωνίας του Ιδρύματος Ευγενίδου. Αναστασία, ο λόγος σε σένα. Καλησπέρα και από μένα. Έχουμε ως τώρα συζητήσει για το κομμάτι των ρημουλικών, των ναυαγοσωστικών. Τώρα πάμε για ένα εξίσου πολύ σημαντικό ζήτημα, αυτό της αντιρρύπανσης. Θα ήθελα λοιπόν και εγώ να τονίσω, όπως έχουμε αναφέρει ήδη, το θαλάσσιο περιβάλλον είναι για τη χώρα μας ένα αναπόσπαστο κομμάτι της ταυτότητας, της οικονομίας, της καθημερινής ζωής. Γι' αυτό και η προστασία του δεν είναι πολυτέλεια, δεν αφορά την περιβαλλοντική ευαισθησία του καθενός μας, είναι στάση ευθύνης. Εδώ και χρόνια η αντιρρύπανση, η πρόληψη των ναυτικών ατυχημάτων βρίσκονται ψηλά στην ατζέντα, τόσο σε εθνικό όσο και σε διεθνές επίπεδο. Και όχι άδικα. Τα περιστατικά ρύπανσης μπορεί να έχουν καταστροφικές συνέπειες, τα έχουμε βιώσει και στη χώρα μας, ιδίως για τις τοπικές κοινωνίες και τα οικοσυστήματα. Στο σημερινό πάνελ ανοίγουμε μια κρίσιμη συζήτηση. Πώς μπορούμε, ως κράτος, ως φορείς, ως άνθρωποι του κλάδου, να προετοιμάσουμε και να προλάβουμε ή ακόμα και να αντιμετωπίσουμε μια θαλάσσια ρύπανση με τον πιο αποτελεσματικό τρόπο. Γνωρίζουμε καλά πως σε κάθε ατύχημα δεν υπάρχει μια λύση για όλα. Η δράση εξαρτάται από την έκταση του περιστατικού, από την περιοχή, τις καιρικές συνθήκες, τα διαθέσιμα μέσα. Γι' αυτό και ο ρόλος των επαγγελματιών του τομέα, είτε πρώτα για τα ναυαγοσωστικά που συζητήσαμε πριν, είτε για τα αντιρρυπατικά πλοία, είναι καθοριστικός. Αρκεί άραγε η υφιστάμενη υποδομή και εμπειρία που διαθέτουμε σήμερα για να ανταποκριθούμε σε ένα τέτοιο σοβαρό περιστατικό? Μπορούμε να πούμε με σιγουριά ότι έχουμε επάρκεια σε επίπεδο κρατικό, επιστημονικό και επιχειρησιακό? Και ακόμα, μήπως υπάρχουν ιδέες, καλά παραδείγματα από το εξωτερικό που αξίζει να εξετάσουμε και να φέρουμε στα μέτρα μας? Μήπως πρέπει να επαναξιολογήσουμε τον τρόπο με τον οποίο εξασφαλίζονται και αποδίδονται οι αποζημιώσεις, ώστε οι τοπικές κοινωνίες να μην βιώνουν διπλή καταστροφή, και περιβαλλοντική και οικονομική? Οι δράσεις απορρίπανσης είναι σύνθετες και εξειδικευμένες. Με αφορμή τα πολυάριθμα ατυχήματα που οδηγήσαν σε θαλάσσιες ρυπάνσεις ιστορικής σημασίας, τα περισσότερα κράτη έχουν αναπτύξει τα δικά τους εθνικά σχέδια αντιμετώπισης. Στην Ελλάδα, το Εθνικό Σχέδιο Καταπολέμησης της Ρύπανσης μετρά ήδη 23 χρόνια ζωής. Από τότε όμως έχουν αλλάξει πολλά. Τα πλοία έχουν εξελιχθεί, τα φορτία έχουν διαφοροποιηθεί και τα τεχνολογικά μέσα που διαθέτουμε σήμερα για την απορρίπανση είναι σαφώς πιο σύγχρονα και πιο αποτελεσματικά. Σήμερα έχουμε στη διάθεσή μας ένα σαφές θεσμικό πλαίσιο που ορίζει και τους όρους αδειοδότησης των εταιριών απορρίπανσης. Βρισκόμαστε λοιπόν σε θέση να πούμε με βεβαιότητα ότι είμαστε έτοιμοι να ανταποκριθούμε ό,τι και αν συμβεί? Έχουμε την απαιτούμενη επάρκεια σε εμπειρία στον κρατικό και επιστημονικό και επιχειρηματικό επίπεδο? Τέλος, ένα έτσι πολύ κρίσιμο ζήτημα που θα κουβεντιάσουμε: όταν η ζημιά γίνει, τι πρέπει να προσέξουν οι εμπλεκόμενοι, ώστε οι αποζημιώσεις να εξασφαλίζονται γρήγορα, δίκαια και αποτελεσματικά? Για να μην καθυστερούμε πολύ, γιατί έχουμε ήδη ξεφύγει από το χρόνο μας. Αυτά λοιπόν θα συζητήσουμε με τους εκλεκτούς μας συνομιλητές και ευθύς αμέσως θα δώσω το λόγο στον κύριο Σκαρβέλη με την διπλή του ιδιότητα και από τον ΕΜΣΑ και από τον ΑΙΜΟ, γιατί θα χρειαστούμε τη γνώμη σας στο ποια θεωρείτε ότι είναι η μεγαλύτερη πρόκληση σήμερα στην Ελλάδα στον τομέα της ετοιμότητας και απόκρισης περιστατικά θαλάσσιας ρύπανσης από πετρέλαιο. Γεια σας και από μένα. Αρχικά να ευχαριστήσω την Ένωση που με κάλεσε για να μοιραστούμε μερικά δεδομένα και να ανταλλάξουμε τις απόψεις μας. Για να γίνει όμως αυτό, θα πρέπει να συμφωνήσουμε πάνω σε κάποια δεδομένα. Αντιφρονούντες και μη, θα συμφωνήσουμε ότι το περιβάλλον έχει πλέον μία αξία εισάξια της ανθρώπινης ζωής, εξαρτώμαστε από αυτό. Θα συμφωνήσουμε, προχωράω εγώ τις διαφάνειες. Ωραία.
θα συμφωνήσουμε επίσης ότι το πετρέλαιο θα είναι μαζί μας για τουλάχιστον μια γενιά. Για τουλάχιστον 30 χρόνια ακόμα. Και ως εκ τούτου, ατυχήματα θα συμβαίνουν που θα περιλαμβάνουν πετρέλαιο. Όπως βλέπετε από τα στατιστικά δεδομένα, μια εισαγωγή πετρελαίου στο θαλάσσιο περιβάλλον προέρχεται από ατυχήματα πλοίων. Αλλά πλέον θα προέρχονται και ως αποτέλεσμα άλλων έκτακτων περιστατικών. Και αναφέρουμε σε αυτά τα στατιστικά που βλέπετε. Ενώ έχουμε δραματική μείωση των μεγάλων ατυχηματικών ρυπάσεων, που δόξα τω Θεώ η Ελλάδα δεν έχει βιώσει ακόμη, έχουμε μία αύξηση των ατυχημάτων σε πλοία γενικού φορτίου, container, ή πλοία μεταφοράς αυτοκινήτων, τα οποία ενώ αυξάνουν δραματικά τον όγκο των καταλήπων, ταυτόχρονα δημιουργούν και κίνδυνο ρύπανσης λόγω της ευστάθειας και της δομικής ικανότητας των πλοίων να αντέξουν σε αυτές τις μεγάλες θερμοκρασίες. Με αυτά δεδομένα, λοιπόν, εκκλήσεις πετρελαίου από τις ανθρώπινες δραστηριότητες στο θαλάσσιο περιβάλλον θα έχουμε για τα επόμενα χρόνια και άρα είναι χρέος μας, τόσο για εμάς, για την οικονομία που στηρίζουμε, όσο και για την επόμενη γενιά, να προφυλάξουμε αυτή την αξία στο περιβάλλον. Είναι εύκολο να παίξει το βίντεο που είναι σε αυτή την παρουσίαση. Ωραία. Γνωρίζοντας λοιπόν ότι το πετρέλαιο εκλείεται με διάφορους τρόπους στο περιβάλλον, όχι μόνο ατυχηματικούς, ξεκινάει μια διεργασία, γιατί το πετρέλαιο είναι ένα φυσικό προϊόν, η οποία περιλαμβάνει την εξάτμιση, τη διήθηση και δυστυχώς για την Ελλάδα, και θα πω τον λόγο που χρησιμοποιώ τη λέξη δυστυχώς, καταλήγει στις αχθές. Για όλο αυτό το πλαίσιο που συνδυάζει την οικονομική δραστηριότητα του ανθρώπου, η οποία στηρίζεται αυτή τη στιγμή στο πετρέλαιο, μαζί με την προστασία του περιβάλλοντος από το οποίο εξαρτάται ο άνθρωπος, υπάρχει από τη δεκαετία του 1990 μία συνθήκη. Η συνθήκη για τη συνεργασία, την αντιμετώπιση των θαλασσίων ρυπάσεων από πετρέλαιο. Είναι μία συνθήκη που έθεσε ένα πλαίσιο, ένα δίκτυο, όχι ένα πλαίσιο, πάνω στο οποίο οι χώρες πάτησαν για να δημιουργήσουν σχέδια αντιμετώπισης έκτακτης ανάγκης. Σκεφτείτε κάτι ανάλογο με τα σχέδια πυρασφάλειας για ένα κτίριο. Να εξοπλιστούν, και αφού περιγράψουν τον ελάχιστο κίνδυνο, να εξοπλιστούν με τον εξοπλισμό και τα σκάφη τα απαραίτητα εκείνα για να παρέχουν τις υπηρεσίες αντιμετώπισης ρύπανσης. Η Ελλάδα εκείνη τη δεκαετία έκανε ένα sprint. Υιοθέτησε αμέσως τη συνθήκη και μέχρι το 2001, όπως αναφέρατε, έβγαλε και ένα, κατά τη γνώμη μου, αρχικά πολύ καλό εθνικό σχέδιο αντιμετώπισης έκτακτης ανάγκης. Και εκείνη τη στιγμή ακριβώς παρατηρείται ένα μεγάλο κενό θεσμικά, γιατί αναμφίβολα όλο αυτό πατάει σε ένα θεσμικό πλαίσιο. Και παρατηρούμε μία 20ετία μέχρι το 2023 που έρχεται το ΦΕΚ για την αδειοδότηση των εταιριών που θα αντιμετωπίσουν ανάλογα περιστατικά, σε μια χώρα που η οικονομία της στηρίζεται στην ναυτιλία και πρωτίστως στον τουρισμό. Είναι οι ατμομηχανές μας. Και οι δύο όμως αυτές βιομηχανίες στηρίζονται στο θαλάσσιο περιβάλλον. Και είπα, ευτυχώς η Ελλάδα δεν έχει ζήσει ένα μεγάλο ατύχημα, γιατί φαντάζομαι και στο Πολυτεχνείο και αλλού έχουν τρέξει μοντέλα, όπου ένα μικρό ατύχημα, 1.000 ή 2.000 τόνων στην Ελλάδα, συγγνώμη για την έκφραση, θα το έκλεινε το μαγαζί.
το μαγαζί που έχει αυτό το φυσικό κάλος, αυτή την ιδιαιτερότητα που αποτελεί κόμβο διέλευσης, ενεργειακής διέλευσης από τη Μαύρη Θάλασσα και από το Σουέζ, που ταυτόχρονα αποτελεί το περιβάλλον πηγή εισοδήματος για την Ελλάδα, για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα αυτή τη στιγμή δεν θα μπορούσε να λειτουργήσει. Και σας το λέω έχοντας ως παράδειγμα το περιστατικό του Αγία Ζώνη και ό,τι ακολούθησε, θέλω να πω το χρονικό διάστημα που χρειαστήκαμε, όσο και μία άσκηση που έγινε πρόσφατα και οργανώθηκε από την Ελληνική Διαχειριστική Αρχή Υδρογοναθράκων και η οποία κατέδειξε ένα αρκετά μεγάλο κενό στα σχέδια έκτακτης ανάγκης, τον εξοπλισμό που διαθέτουν οι εγκαταστάσεις, τα αντιρρυπαντικά πλοία, τον τρόπο επικοινωνίας μεταξύ των εταιριών και του Υπουργείου και που όλα αυτά μετά το Εθνικό Σχέδιο Αντιμετώπισης Έκτακτης Ανάγκης έρχεται και τα βάζει σε μια ωραία τάξη, το ΠΕΚ, ορίζοντας ως ελάχιστες απαιτήσεις τα αυτονόητα. Ότι για να αντιμετωπίσεις πρέπει να έχεις, πρέπει να εκπαιδευτείς για να παρέχεις μια υπηρεσία σε μια αξία που πλέον είναι εισάξια της ανθρώπινης ζωής. Το ΦΕΚ, λοιπόν, βάζοντας πρωτίστως την οργάνωση και την εκπαίδευση, διότι αυτοί που θα πάνε να ανταποκριθούν πρέπει οι ίδιοι να γνωρίζουν, να χρησιμοποιούν τον εξοπλισμό, αλλά και να γνωρίζουν τον κίνδυνο για τη ζωή τους και ταυτόχρονα απαιτεί αυτές οι εταιρείες να έχουν ένα ελάχιστο εξοπλισμό. Όπως απαιτεί ένα σχέδιο υπερασφάλειας, ένα κτίριο, να έχει τους ελάχιστους πυροσβεστήρες πριν καλέσουμε την πυροσβεστική. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Βεντίγκο, εσείς εκπροσωπώντας την επιστημονική κοινότητα σήμερα στο τραπέζι μας, πώς βλέπετε να αυξάνεται το κίνδυνος θαλάσσιας ρύπανσης βάσει στην κυκλοφορία πλοίων που έχουμε αυτή τη στιγμή στο Αιγαίο και τι συνέπειες πρέπει να περιμένουμε σε μια περίπτωση τέτοιου ατυχήματος, κάπως όπως το σκιαγράφησε δηλαδή και ο κύριος Σκραβέλης. Okay. Ευχαριστώ πάρα πολύ καταρχήν για την πρόσκληση. Ευχαριστούμε για τον συντονισμό. Είμαι ο μόνος ακαδημαϊκός, Δυστυχώς. Έχετε αυτό το δύσκολο ρόλο. Δυστυχώς. Ωραία. Νομίζω ότι ο κύριος Καρβέλης, ο Στέφανος, έθεσε πολύ ωραία το πλαίσιο και έθεσε το τι μπορούμε να περιμένουμε και το τι δεν μπορούμε να περιμένουμε από μια τέτοια κατάσταση. Είναι προφανές τι έχουμε. Έχουμε, ας πούμε, για το Αιγαίο, κεντρική περιοχή. Όταν κάναμε τις αναλύσεις, είχαμε 60.000 διελεύσεις πλοίων ετησίως. 60.000. Προηγουμένως ο κύριος Κιαδάκης είπε για άλλο θέμα, αλλά είπε μην επικεντρωθούμε μόνο στο πετρέλαιο. Κρατήστε ότι ένα μεγάλο μπαλκάρι μπορεί να έχει 12-15.000 τόνους καύσιμο πάνω. Από τις 60.000 τώρα διελεύσεις αυτές, έχουμε περίπου στις 5.000 διελεύσεις δεξαμενοπλοίων. Και αν ετησίως, και αν δούμε το μοντέλο που λειτουργούν, το κλασικό μοντέλο Τραμπ που λειτουργούν τα δεξαμενόπλοια, τότε μιλάμε για 2.500 φορτωμένα δεξαμενόπλοια κυκλοφορούν. Είναι το γεγονός ότι έχουμε σημεία μεταφόρτωσης στην Ελλάδα, δηλαδή μεταφέρουμε το φορτίο από μικρότερα σε μεγαλύτερα πλοία. Το τελευταίο, ας πούμε, από το τρίτο σημείο είναι έξω από το Λακωνικό κόλπο. Τώρα, τι έχουμε άρα? Έχουμε αυτό που λέμε έναν εικονικό αγωγό, κύριοι και κυρίες. Έχουμε ένα virtual pipeline το οποίο λειτουργεί. Άρα δεν χρειάζεται να τρυπήσουμε και να υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Δεν χρειάζεται να κάνουμε κάτι άλλο. Το έχουμε αυτή τη στιγμή. Εάν μπορώ να δω λίγο τις διαφάνειές μου, αν ίσως μπορούμε να δείξουμε κάτι, τι κάναμε, ας πούμε. Εγώ παλιότερα και το διδακτορικό μου είναι πάνω σε αυτά τα θέματα και έχουμε μια μεγάλη ομάδα που ασχολείται και με αυτά τα θέματα. Λοιπόν, τρέξαμε περίπου το 2012, κάτι τέτοιο, τρέξαμε το 2015, τρέξαμε ένα σενάριο που είχαμε
μία πηγή 13.000 τόνων να διαρρεύσουν στο κέντρο του Αιγαίου Πελάγου. Τώρα, 13.000 τόνοι μπορεί να ακούγονται πολύ, δεν είναι πολύ. Ευτυχώς στην Ελλάδα δεν είχαμε τέτοιου τύπου ατύχημα, αλλά φανταστείτε ότι για τα πλοία που περνάνε λίγο πολύ τα Δαρδανέλια και το στενό του Βοσπόρου είναι μία δεξαμενή. Μία από τις 5 κεντρικές δεξαμενές, έχουν και πληβρικές, μία από τις 15. Ωραία. Μπορώ να έχω τις διαφάνειες. Εάν λοιπόν αυτό θέλουμε να δείξουμε λίγο τι είπα να πει θα κλείσει το μαγαζί, που είπε ο κύριος Καρβέλης, που δεν είναι ακαδημαϊκός. Έτσι και έχουμε λοιπόν μία τέτοια κοιλίδα 13.000 τόνων, η οποία την αφήσουμε, είναι unconstrained, την αφήσουμε που θα εξαπλωθεί. Εάν δούμε τις διαφάνειες, όταν τις δούμε, θα δείτε ότι επειδή αυτά είναι πιθανοθεωρητικά μοντέλα, ανάλογα όπως είπατε με τις καιρικές συνθήκες, με τα ρεύματα, περιβαλλοντικά ζητήματα, γεωμορφολογίες, η κοιλίδα φτάνει στη Βόρεια Κρήτη. Δεν μιλάμε για νησιά του Βορείου Αιγαίου, δεν μιλάμε για Κυκλάδες. Επαναλαμβάνω, είναι unconstrained, αλλά δίνει μια δυναμική το πώς κινείται η κοιλίδα. Και δίνει μια δυναμική το τι μπορούμε να έχουμε σε ένα ατύχημα πλοίων που ήδη κυκλοφορούν, επαναλαμβάνω, στο Αιγαίο. Θα ήταν καλύτερο να το βλέπαμε. Ελπίζω ότι θα το δούμε. Ίσως. Είναι πολύ χαρακτηριστική εικόνα που μας μεταφέρετε. Η φαντασία μας είναι αρκετή ώστε να μας αγχώσει λιγάκι. Ήταν πιο χαρακτηριστική από τα χρώματα. Και παίρνοντας πάσο από αυτό που μας λέτε, θέλω να θέσω το ερώτημα στον Κάπτεν Μελίδη. Είστε Chief Operation Officer της Antipollution. Έθεσαν οι καλεσμένοι μας ομιλητές ένα πλαίσιο στοιχείων. Έχετε μια πολύ μεγάλη ευρωπαϊκή εμπειρία και διεθνή. Πώς εσείς εκτιμάτε αυτή τη στιγμή στον τομέα των αποβλήτων πλοίων, πού βρίσκεται η Ελλάδα? Είναι σε καλό δρόμο από πλευράς συλλογής όσο και διαχείρισης των αποβλήτων? Καταρχάς, καλησπέρα σε όλους. Εκ μέρους της Antipollution θα ήθελα να ευχαριστήσω τον πρόεδρο της Ένωσης, κύριο Ξηραδάκη, και τα μέλη για την πρόσκληση σε αυτό το όμορφο το συνέδριο. Η Ελλάδα ως παγκόσμια ναυπηλιακή δύναμη με πάνω από 16.000 χιλιόμετρα ακτογραμμής διαδραματίζει καθοριστικό ρόλο στην περιβαλλοντολογική προστασία του θαλάσσιου χώρου. Το ζήτημα της διαχείρισης αποβλήτων πλοίων συμπεριλαμβανομένων των υγρών, στερεών, επικινδύνων και μη επικινδύνων ροών αποτελεί βασικό πυλώνα για την επίτευξη μιας βιώσιμης ναυτιλιακής ανάπτυξης και την ενίσχυση της πράσινης εικόνας των ελληνικών λιμένων. Τα τελευταία χρόνια έχουν παρατηρηθεί σημαντικά βήματα πρόοδου. Οι υποδομές παραλαβής και διαχείρισης αποβλήτων ενισχύθηκαν στους κυρίους λιμένες, όπως τον Πειραιά, στη Θεσσαλονίκη, στην Ελευσίνα και στο Ηράκλειο. Ενώ πάροχοι, όπως η Antipollution, συνέβαλαν στον εξυγχρονισμό του εξοπλισμού και των τεχνολογιών παραλαβής. Έγινε επίσης ψηφιοποίηση διαδικασιών. Εφαρμογές και πλατφόρμες επιτρέπουν την καταγραφή, παρακολούθηση και ιχνηλάτηση των αποβλήτων με μεγαλύτερη πλέον διαφάνεια. Τέλος, έγινε συμμόρφωση με την Ευρωπαϊκή Οδηγία 2019-883 που ενισχύει το πλαίσιο συλλογής αποβλήτων πλοίων και ελαχιστοποιεί τις πρακτικές παράνομης απόρριψης στη θάλασσα. Ωστόσο, εδώ θα ήθελα να συμπληρώσω ότι οι προκλήσεις παραμένουν σε αρκετά μικρότερα λιμάνια ή περιφερειακά λιμάνια και μαρίνες, οι υποδομές εξακολουθούν να υπολείπονται. Το υψηλός κόστος διαχείρισης και οι ασάφειες στις ευθύνες συλλογής οδηγούν συχνά σε καθυστερήσεις. Επίσης, υπάρχει μεγάλη ανάγκη για ενημέρωση των πληρωμάτων. Συνολικά θα πω ότι η Ελλάδα βρίσκεται σε σαφώς βελτιωμένη κατάσταση σε σχέση με το χθες και πορεία. Όμως απαιτείται στρατηγική επιτάκυνση σε 3 άξονες. Ενίσχυση λιμενικών υποδομών, εξορθολογισμός διαδικασιών και ελέγχων
Και τέλος, ουσιαστική εμπλοκή όλων των φορέων. Ευχαριστώ πολύ. Μένω ότι κρούεται λιγάκι το καμπανάκι σε σχέση ειδικά με τα περιφερειακά μικρότερα λιμάνια και σε συνδυασμό με τις προηγούμενες κουβέντες βλέπουμε ότι εκεί υπάρχει και έντονος ο κίνδυνος. Θα ήθελα τώρα πολύ να ρωτήσω Ms. Jelavic from DESMI. How modern technology can contribute to the provision of better and more efficient oil spill response services? First of all, thank all hosts for having us here. Of course, development and modernization of the equipment is crucial in improving oil spill response techniques and also to be complied with the international conventions and regulations, and also to being able to address operational challenges. A most recent key challenge in terms of operations stems out from IMO's 2020 Super Cap with the introducing of low sulfur fuel oils. These oils often have low core points, and once when they are spilled at sea, they have very different behavior when comparing to conventional oils, which are very hard to collect. Also, recent studies conducted by SINTEP and also the Norwegian Coastal Administration are saying that mechanical traditional techniques that we have developed in terms of post-spill response are not effective in these oils. This includes in-situ burning, sometimes dispersants cannot be applied, and even mechanical recovery. Traditional oil steamers are often ineffective. They end up collecting more water and then oil. So at the company, we took this challenge seriously. We were part of EU-funded project, and our R&D department has been working on the new skimmer technology, which would be able to collect these oils. Last month, we had the trials in Norway, and the solution with a different type of brush proved to be very efficient. So in terms of green transition framework and compliance with the regulation, modernization of the equipment is very crucial. Δεν με ακούτε. Τώρα με ακούτε. Έχουμε τη χαρά να έχουμε μαζί μας τον πρόεδρο της Castalia, Mr. Russo. Could you briefly introduce Castalia and explain how the Italian system of maritime emergency response is structured and operates? Thank you very much for the questions. And first of all, let me express my gratitude to Mr. Xiradakis and the association for inviting me to this very interesting conference and giving me the opportunity to talk about Castalia and our activities. As you know, Castalia is a consortium which involves about 30 Italian operators specialized in anti-pollution services. Set up in 1985, Castalia actually provides oil spill response on behalf of the Italian Ministry of Environment. Of course, the consortium provides also other services, but the oil spill response is the core business. How this system works in Italy. The Italian Ministry of Environment, as many other countries, has developed a master plan for the oil spill response with the purpose to define strategies and to coordinate public authorities and private companies in action. This plan defines different level of emergencies. We have level 1 minor pollution, which are managed by local Coast Guard with the help of local operators. We have a second level of major pollution, which is managed under the national plan with the help of interagency coordination, and we have then severe national pollution managed by the Civil Protection Department with the needs of huge intervention on a national or even international level.
So, as you can see, you have some key actors. Among them, you have Castalia, who provide the operational structure. How to keep this system ready to work? There are many actions, but particular importance is in the continuous maritime surveillance, monitoring the marine traffic and the industrial coastal facilities, of course, the international cooperations, performing periodic emergency drills and training programs. These are all actions needed to have a performing approach to the protection of marine environments and to have quick response and coordination among stakeholders. Let's talk about Castalia. Castalia, as we said, is in charge of the operational structures with a fleet of 23 vessels, 9 offshore vessels and 14 coastal vessels deployed all along the national coast. Plus ground facilities, we have a coordination center located in Roma, and we have fire warehouses. The offshore vessels, of course, have got it's a unit with LOA between 35 and 50 meters, registered for international navigation with recoil notation, and with a recoil capacity between 200 and 500 cubic meters, whilst the coastal vessels are smaller, with an LOA between 20 and 35 meters, and registered for coastal navigation, of course, and for recoil services with a recoil capacity between 20 and 35 cubic meters. All these vessels are equipped with technology installed on board to help the operations. I'm talking about oil spill detection radars, infrared and optical sensor and drones, plus technologies installed in our coordination center. Very important is the oil spill information system, which helps us in having forecast to monitor how the oil spill develop, the impact of the oil spill, and so on. So we try to introduce technologies. We try to get some experience from our track record. We try to develop skills in order to have a level of our service which match with the expectation of our main clients, which are public authorities, but also private companies. Okay. Thank you. Κύριε Βεντίκο, ήθικε να ξέρετε το τεχνικό πρόβλημα. Μπορούμε να δούμε την παρουσίαση και να δούμε όλη αυτή την εικόνα την οποία μας περιγράψατε. Και όσο θα θέλαμε έτσι να μας την παρουσιάσετε λιγάκι και να μας πείτε, θα ήθελα να μου απαντήσετε και στο ποιες εσείς εκτιμάτε ως βασικές προκλήσεις ή αστοχίες στο θεσμικό ρυθμιστικό πλαίσιο που εμποδίζουν την υιοθέτηση νέων, πιο αποτελεσματικών τεχνολογιών απορρίπανσης. Μπορούμε να τη δούμε? Ναι. Όχι. Δεν σας θέλει, κύριε Βέντικο. Με ρωτάτε. Δεν θέλει να τρομάξουμε το κοινό μας. Με ρωτάτε. Έχω κάποια ερώτηση τώρα. Δεν έχω ακριβώς να μου ρωτήσετε. Όσο το βλέπουμε, μπορώ να απαντήσω στην ερώτηση και θα το βρούμε. Ναι. Κοιτάξτε, νομίζω ότι πάλι ο κύριος Καρβέλης είπε πολύ βασικά πράγματα. Ισχύει. Έτσι, δεν θέλω να επαναλάβω αυτά τα πράγματα. Θέλω όμως να πω το εξής. Πολύ πρόσφατα ξέρουμε τι είναι η αντιρρυπαντική εταιρεία. Πολύ πρόσφατα. Το 23. Πολύ πρόσφατα. Έχουμε τους βιογνώμονες που λένε ποιο είναι ένα oil spill response vessel. Έχουμε το notation. Και αυτό είναι πολύ χρήσιμο.
Αναρωτιέμαι όμως εδώ πέρα, εάν ρωτήσουμε τον κόσμο, ο οποίος είναι και της βιομηχανίας συγκεκριμένης, αν ρωτήσουμε τι είναι ένα αντιρρυπαντικό σκάφος ή τι πρέπει να έχει ένα αντιρρυπαντικό σκάφος ή γιατί ένα σκάφος είναι αντιρρυπαντικό, δεν ξέρω πώς θα απαντήσουν. Άρα στο δικό μου το μυαλό, έτσι όπως το βλέπω, είναι ότι θα πρέπει να δέσουμε την πληροφορία, και θα έρθω τώρα σε αυτά, την πληροφορία που έρχονται από τα annotation των ιογνωμόνων και να τα συνδυάσουμε έτσι ώστε τελικά να έχουμε ένα σκάφος το οποίο μπορεί να χαρακτηριστεί αντιρρυπαντικό και το οποίο μπορεί, και αυτό είναι το σημαντικότερο κυρίες και κύριοι, να εκτελέσει την αποστολή του. Δηλαδή ένα σκάφος το οποίο θα μπορεί να αντιμετωπίσει την κατάσταση. Και όταν λέμε ότι θα μπορεί να αντιμετωπίσει την κατάσταση, και αυτό έχει να κάνει και με μια γενικότερη σκέψη, μιλάμε για ένα μεγαλύτερο σκάφος. Ένα σκάφος το οποίο τι θα κάνει, θα μπορέσει να αντιμετωπίσει την κοιλίδα στα ανοιχτά. Το ανοιχτά στην Ελλάδα είναι μια κουβέντα, δεν είμαστε Ατλαντικός, αλλά να αντιμετωπίσω την κοιλίδα με 1,5 κόμβο και με μόνο θάλασσα κάτω θάλασσας 2 ή 3, μπορεί να μην αρκεί πια. Και να πω κάτι πριν σχολιάσω εδώ, ότι στην Ευρωπαϊκή Ένωση αυτό που κάνουμε εμείς τώρα είναι τι, κοιτάμε τις κοιλίδες των εναλλακτικών καυσίμων που θα έρθουν. Δηλαδή αυτά είναι λίγο λιμένα στην άλλη Ευρώπη. And we have to do that also here in Greece. Τώρα, να πω κάτι, να δω πώς πηγαίνω. Καταρχήν, αυτή είναι η εικόνα της κυκλοφορίας στο Αιγαίο. Οπότε θα παρακαλούσα να μην περιμένουμε, θα τρυπήσουμε, δεν θα τρυπήσουμε, θα κάνουμε. Δεν έχει νόημα. Είναι όλα εδώ. Αυτή είναι η εικόνα. Από αυτές τις διαλέψεις είναι η αριστερή εικόνα. Η άλλη είναι γενικά της Μεσογείου. Από αυτά μιλάμε ότι έχουμε 2.500 διαλέψεις πλοίων φορτωμένων τάνκερ. Τώρα, για να μην σας καθυστερώ πολύ, δεν θα πω όλα αυτά, αλλά ναι, υπάρχουν. Εδώ είναι το τι είχαμε τρέξει εμείς, για το Αγία Ζώνη με ένα λογισμικό το Γνώμη. Αριστερά είναι τα μοντέλα μας, τι προβλέψαμε, και δεξιά είναι τι θα γινότανε. Πέσαμε μέσα στα μοντέλα. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι δεν μας συμβουλεύτηκε και κανείς, αλλά πέσαμε μέσα στα μοντέλα. Ερχόμενος λοιπόν τώρα, αυτό είναι που μιλούσαμε. Βλέπετε την πηγή, εδώ φαίνεται, όχι. Βλέπετε από εκεί που ξεκινάει έτσι, ο χρωματισμός της κοιλίδας, είναι το σημείο στο κεντρικό Αιγαίο με το 13.000 τόνους, και ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες βλέπετε πού πάει η κοιλίδα. Καταρχήν, Κυκλάδες. Πώς το πες? Κλείνει το μαγαζί. Η βαριά μας βιομηχανία, έτσι. Ναι. Εγώ θέλω να λέω ότι είναι ναυτιλία η βαριά μας βιομηχανία. Δεν ξέρω πώς θα συμφωνήσουμε, αλλά κλείνει το μαγαζί. Και έχω και άλλη μία εικόνα, νομίζω. Είναι πάλι στις Κυκλάδες. Έχουμε καλύψει μόνο τις Κυκλάδες, έτσι. Όλες οι ακτές. Εδώ είναι πετρέλαιο που αναποτίθεται στις ακτές. Όλες οι ακτές των Κυκλάδων. Έχουμε ανάλογα με τις καιρικές συνθήκες. Το ίδιο συμβαίνει, γιατί έχει μεγάλη εποχικότητα. Πότε θα γίνει η κοιλίδα? Αν είναι καλοκαίρι, αν είναι χειμώνας, πότε θα γίνει? Υπάρχουν καιρικές συνθήκες που το ίδιο γίνεται στο Βόρειο Αιγαίο, όλο. Πάλι Κυκλάδες. Και βλέπετε εδώ πέρα ότι και η νησιά του Βορείου Αιγαίου, βλέπετε τη Χίο, την Ικαρία έχει αρχίσει και τη Σάμο και παίρνει πετρέλαιο. Ναι, ναι. Και το ίδιο μπορεί να φτάσει, δεν νομίζω το έχουμε βάλει, ναι, το ίδιο μπορεί να φτάσει και μέσα στη Βόρεια Κρήτη. Εξαρτάται από το είδος του πετρελαίου. Βυθίζεται το πετρέλαιο ή δεν βυθίζεται? Το Αγία Ζώνη, το πετρέλαιο το ψάχναμε μερικές περιπτώσεις. Τι κάνει? Οι καιρικές συνθήκες το διαλύουνε. Αν είναι έντονες και το διαλύουν, το μετακινούν και πιο γρήγορα. Το αναμειγνύουν, το κάνουν γαλάκτωμα. Όπου αν το κάνουμε γαλάκτωμα και έχουμε κινητοποιήσει εξοπλισμό που δεν προβλέπει τέτοια συνεκτικότητα, έτσι, είναι σαν να το έχουμε κινητοποιήσει καθόλου. Δεν κάνουμε τίποτα. Κατάλαβα. Το μήνυμα που θέλω να μεταδώσω λοιπόν είναι, πώς να το πω απλά, ναι, είμαστε τυχεροί. Ναι. Μέχρι τώρα. Ωραία. Κρατήσουμε αυτό. Να δώσω τώρα το λόγο στον Κάπτεν Μιλίδη, επικριβώς επειδή υπήρχε επιχειρείται στο πεδίο
Πώς κρίνετε την εθνική νομοθεσία? Κρίνετε επαρκής? Απαιτείται πιο στοχευμένη νομοθέτηση? Και αν ναι, σε ποιους τομείς εσείς έτσι θέλετε να προτείνετε? Λοιπόν, το εθνικό θεσμικό πλαίσιο για την προστασία του θαλάσσιου περιβάλλοντος έχει εδραιωθεί στη βάση των διεθνών συμβάσεων, ευρωπαϊκών οδηγιών και εθνικών νόμων, όπως και με νεότερα διατάγματα του Υπουργείου Ναυτιλίας και Νησιωτικής Πολιτικής. Αν και πρόκειται για ένα εκτεταμένο και πολύς σύγχρονο πλέγμα, εντοπίζονται σημεία όπου χρειάζονται και απαιτείται βελτίωση και εξειδίκευση. Οι προκλήσεις του ισχύοντος πλαισίου είναι οι ασάφειες σε διαχωρισμούς αρμοδιοτήτων μεταξύ κεντρικής διοίκησης, λιμενικών αρχών και ιδιωτών παρόχων, είναι η έλλειψη εναρμονισμένων πρακτικών σε όλους τους λιμένες, όπου η ίδια νομοθεσία πολλές φορές εφαρμόζεται με διαφορετικό τρόπο. Και επίσης υπάρχει περιορισμένη πρόβλεψη για περιστατικά εκτός λιμένων ή σε υπεράκτιες εγκαταστάσεις. Για την αντιμετώπιση των παραπάνω προκλήσεων, η Anti-Pollution προτείνει μια σειρά από μέτρα, όπως τη δημιουργία ενιαίου ηλεκτρονικού μητρώου αντιρρίπανσης με επικυροποιημένο εξοπλισμό, ετοιμότητα και πιστοποίησεις. Την ενίσχυση του πλαισίου αδειοδότησης δραστηριοτήτων αντιρρίπανσης και τέλος την ενσωμάτωση προβλέψεων για net zero operation, κυκλική οικονομία και επαναχρησιμοποίηση ορισμένων ροών αποβλήτων. Αυτά είχα να προσθέσω όσον αφορά για την... Οι τρεις βασικές αιχμές, ακριβώς για να είμαστε εναρμονισμένοι με τις ανάγκες του 2025. Ms. Jelavic, what type of oil spill response equipment is needed to respond in oil spills coming from offshore platforms? When it comes to offshore platform spills, what we can see that they usually have limited space for storing oil spill response equipment, and the equipment that we provide to responders consists of response packages. This means heavy-duty equipment like rubber booms that can withstand offshore environment and then can be swept in a large scale. These equipment are stored in DNV containers that can be mobilized fast on the vessels, and usually they are scalable and compatible for complete offshore, including containment with the oil booms, recovery with the skimmers. Usually the skimmers need to have brush banks because operation can last for days. And then you have to consider evaporation of oil emulsification to be able to handle higher viscosity oils. And not least, temporary storage tanks. I would say it's very important pre-planning and to plan where recovered oil will be stored, which port can handle, receive, recover oils, and so on. Russo, in your view, what is the added value of the cross-border cooperation in maritime protection and pollution response, particularly between Italy and Greece, of course? We have EMSA, who is the maximum authority in terms of cooperation, but I think we can do something more on different levels. Let me start from our slogan in Castalia. We say many names, a single aim, because we refer with many words, different words in different language, to the sea in English, Thalassa, if I'm not wrong, in Greek, mare in Italian. All these words are referred to the same element, which we share and we have to respect and to protect, of course. So having in mind this aim, we can find many ways to cooperate in order not only to join forces for large oil spill, but also in order to share information and experience to
providing information to the national countries when they have to define action plans or they have to work on new regulations. And last but not least, we can cooperate in order to communicate to stakeholders at every level how important it is to protect the marine environment. Thank you. Κύριε Σκαρβέλη, από την εμπειρία σας, πώς μπορεί να διασφαλιστεί ότι τα έσοδα από τις νέες αγορές θα επιστρέψουν ουσιαστικά σε επενδύσεις για εξοπλισμό και εκπαίδευση? Πολύ ωραία. Θα κάνω μια ανακεφαλαίωση και θα χρησιμοποιήσω στοιχεία από το κάθε ένα από τους συνομιλητές μου. Ευθέως απαντώντας σε εσάς, φανταστείτε μια κυκλική οικονομία. Έχουμε το κενό, το βασικό και πρώτερο κενό, του σχεδίου έκτακτης ανάγκης. Όταν λοιπόν θα εφαρμοστεί η νομοθεσία, θα πρέπει οι υπόχρεες εγκαταστάσεις να έχουν έναν ανάδοχο. Ο ανάδοχος αυτός, βάσει της νομοθεσίας, θα πρέπει να έχει έναν δεδομένο αριθμό εξοπλισμού και προσωπικού, το οποίο θα πρέπει να το έχει εκπαιδεύσει πρωτίστως για να μην τραυματιστεί. Κάνω παρένθεση και σας λέω ότι σε πάνω από 35 ασκήσεις που έχω συμμετάσχει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, εγώ από μόνος μου έχω προκαλέσει τα μεγαλύτερα ατυχήματα τη διάρκεια της άσκησης. Ακόμη και στις τελευταίες ασκήσεις. Χωρίς ασκήσεις δεν πρόκειται να μάθει ο κόσμος να εκπαιδευτεί και γιατί είναι σημαντικό. Είναι τα νούμερα που θα μοιραστώ μαζί σας λίγο αμφωτικά. Ακόμη και αν καταφέρουμε να φύγουμε από τον εξοπλισμό των υφιστάμενων της Ελλάδας, όπου το πράγμα ανοιχτής θαλάσσης δεν κάνει ούτε για λιμάνι, και πάμε στο επίπεδο που ορίζει το ΦΕΚ, ακόμη και αν καταφέρουμε να φτιάξουμε ένα στόλο αντιρρυπαντικών πλοίων, εγώ θα έλεγα βάσει των κανονισμών των υγνωμόνων, τοπική μου άποψη, και τους εκπαιδεύσουμε ώστε να μην τραυματιστούν, από το πετρέλαιο, από μια δεδομένη ποσότητα πετρελαίου που πέφτει στη θάλασσα, είμαστε ικανοί να μαζέψουμε το 20%. Το 20% είπατε? Το 20%. Στην Ελλάδα, με αυτή τη γεωμορφολογία και με αυτή την αξία που έχει το περιβάλλον, και αυτό αποφθύνεται στην Anti-Pollution και στο σύστημα παραλαβής και διαχείρισης καταλήπων υγρών στερεών, 1.000 κυβικά πετρελαίου στο Αιγαίο θα δημιουργήσουν 60.000 κυβικά καταλήπων. Με τον εξοπλισμό που έχουμε τώρα, θα δημιουργήσουν 120.000 τόνους καταλήπων. Διότι αυτή τη στιγμή η Ελλάδα δεν είναι σε θέση, εκτός μεμονωμένων περιπτώσεων, εταιριών εννοώ, να αντιμετωπίσουν στην ανοιχτή θάλασσα ένα περιστατικό. Άρα, οι υπόχρεοι της συνθήκης που έχει υπογράψει η Ελλάδα, οι παράκτητες εγκαταστάσεις, θα πρέπει να συνεργαστούν με ένα ανάδοχο. Ο ανάδοχος θα πρέπει να εφαρμόσει την νομοθεσία και να εξοπλιστεί. Για να εξοπλιστεί, εφόσον έχει σύμβαση με κάποιον, μέρος των χρημάτων για την παροχή της υπηρεσίας θα επιστρέφει στον εξοπλισμό. Ο εξοπλισμός ανεβάζει το επίπεδο προστασίας. Και έτσι ανεβαίνει γενικότερα η πρόληψη στο θαλάσσιο περιβάλλον της Ελλάδας. Ευχαριστούμε πολύ. Κύριε Βεντίκο, τώρα, αφού μας είπατε ότι από τύχη δεν έχουν συμβεί τα χειρότερα, εσείς τι μέτρα προτείνετε να ληφθούν για την αποφυγή τέτοιων ατυχημάτων? Τα μέτρα τα συνήθως χωρίζονται σε δύο κατηγορίες. Αυτά που λέμε ενεργητικά και παθητικά. Ενεργητικά είναι να μην γίνει το ατύχημα. Έτσι. Αλλά να μην ασχοληθούμε με αυτά, γιατί εδώ πέρα είναι πάνελ για ρηπάνση και αντιμετώπιση. Αλλά ενεργητικό θα μπορούσε να ήταν, ας πούμε, κάποια καλύτερη σχεδίαση πλοίου, θα μπορούσε να ήταν ένα BTMIS, ένα BTS που λειτουργεί στην ολότητά του, θα μπορούσε να είναι πολλά πράγματα. Ωραία. Στα παθητικά μέτρα τώρα, που τι έχουμε, γιατί ρηπάνσεις έχουν γίνει, έχουμε αντιμετωπίσει ρηπάνσεις
γιατί το 20% που είπε ο κ. Καρβέλης ισχύει, αλλά εδώ πέρα έχουμε μαζέψει, έχουμε αντιμετωπίσει ρήπανση. Εγώ θα ήθελα να σταθώ σε αυτό που αναφέρθηκε ήδη στην ανοιχτή θάλασσα. Είναι απολύτως προφανές ότι κάτι το οποίο στην Ευρώπη υπάρχει, στην Ελλάδα δεν υπάρχει. Έχουμε το δίκτυο της ΕΜΣΑ που αναφέρθηκε, υπάρχει, κινητοποιείται, υπάρχει μεγάλο πλοίο αυτή τη στιγμή που γίνει σταθμένο εδώ στην Ελλάδα, αλλά πρέπει να είναι έτοιμο και να παραδοθεί σε 72 ώρες, είναι Στέφανε? 48. Δεν ακούγεστε. 48. Ναι. Ναι, να ακούτε τώρα. Θέλω όμως να διευκρινίσω κάτι για την έννοια. Ο ρόλος της ΕΜΣΑ δεν είναι να αντιμετωπίζει ρηπάνση. Αυτό, βάσει των διεθνών συνθηκών, ξεκινάει από την τοπική εγκατάσταση και επεκτείνεται εθνικά. Ο ρόλος της ΕΜΣΑ είναι να προσφέρει top-up, δηλαδή επιπλέον υποστήριξη στο κράτος, όταν η κατάσταση αρχίζει να ξεφεύγει πλέον των 48 ωρών. Άρα έχουμε 48 ώρες μόνοι μας. Νομίζω ότι ήταν 72, αλλά οκ. Οπότε, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι πρέπει να έχουμε το capacity και το capability να αντιμετωπίσουμε μια κοιλίδα, γιατί μια τάξη μεγέθους, το κόστος απορρίπανσης στη θάλασσα και στην ακτή έχει μια τάξη μεγέθους διαφορά. Δηλαδή το $1 στη θάλασσα κοστίζει $10 ή το €1 €10 στην ξηρά. Συνεπώς, εξοπλισμός και σκάφη ανοιχτής θάλασσας, κατάλληλα να μπορούν να λειτουργούν σε ανοιχτή θάλασσα. Αυτό θεωρώ ότι θα πρέπει να είναι από τις προτεραιότητες και της βιομηχανίας και του Υπουργείου, έτσι ώστε να μπορεί να δημιουργηθεί ένα δίκτυο, να μπορεί να αντιμετωπίσει από το δίκτυο γρήγορα και αποτελεσματικά και να μπορεί να προστατεύσει. Όχι, δεν είναι μόνο ακτές, δεν είναι μόνο παράλληλες βιομηχανίες, δεν είναι μόνο Natura περιοχές, δεν είναι μόνο θαλάσσια πάρκα τώρα, είναι όλα μαζί. Είναι όλη η χώρα. Εσείς, Κάπτεν, θεωρείτε ότι οι επιχειρήσεις αντιρρήπανσης είναι επαρκώς οργανωμένες και αποτελεσματικές ακόμα και σε αυτή την ζωφερή περίπτωση που περιγράφουμε ενός μεγάλου θαλάσσιου ατυχήματος? Οι επιχειρήσεις αντιρρήπανσης στην Ελλάδα έχουν αναπτυχθεί ειδικά τις τελευταίες 2 δεκαετίες. Ιδίως μετά τα μεγάλα περιστατικά, το οικοσύστημα της αντιρρήπανσης απέκτησε εμπειρία. Έθεσε πρότυπα, νέα πρότυπα και υιοθέτησε τεχνολογικές λύσεις υψηλής απόδοσης. Εμείς ως αντιρρηπαντική εταιρεία, η Antipollution, διαθέτουμε ένα δίκτυο στρατηγικούς λιμένες της χώρας με διαρκή επιχειρησιακή ετοιμότητα. Έχουμε όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις, τεχνολογίες real-time, περιβαλλοντολογικής παρακολούθησης και στόλο άμεσα ενεργοποιήσιμο. Όπως επίσης και τα πληρώματά μας έχουν ειδική εκπαίδευση βάσει του IMO και της ΕΜΣΑ. Ωστόσο, η ετοιμότητα σε περιστατικά μεγάλης κλίμακας εξαρτάται από πολλούς παράγοντες που υπερβαίνουν πολλές φορές τις δυνατότητες μιας μεμονωμένης εταιρείας. Εδώ χρειάζεται και απαιτείται προσυφωνημένος μηχανισμός συνεργασίας μεταξύ ιδιωτών, λιμενικού σώματος ΕΜΑΚ, περιφέρειας και Υπουργείων, όπως επίσης και άσκηση σεναρίων, drills δηλαδή, κρίσης, με βάση προσομοιώσεις, ρύπανσης μεγάλης έντασης. Γιατί είναι κρίσιμη η από κοινού ετοιμότητα σε τέτοια μεγάλα συμβάντα. Η συνεργασία αποδεικνύεται για ακόμα μια φορά το κλειδί, καταλαβαίνω. Ms. Jelavic, could you please explain the difference between the oil spill response equipment and the carafts used in port areas in comparison to those who use in the open areas? Actually, the difference between oil spill response equipment in port area and offshore application is significant, as you could see here exhibited. Port areas are protected areas without impact of current and waves, and also are high-value environments where even a small spill can cause traffic delays and financial loss. So fast response is paramount by using simple equipment that can be handled easily, and usually this type of equipment is strategically positioned in the port, so if the spill happens, the simple PVC booms that are foam-filled can be deployed to constrain the spill.
Equipment in the port also includes simple skimmer systems that are handled easily. There is no need of high-capacity skimmers, and often the package includes vacuum systems and high-pressure water cleaners because oil ends up in repreps and other structures where it needs to be released from. Comparing to offshore environments, we have waves and currents, so the equipment needs to be heavy-duty and rigid to be able to withstand these environments. Often the packages include speed sweep systems. These are new modern systems that allow sweeping of the booms at 3 knots, which makes operation faster, and these systems can be deployed from one vessel, which reduces operational costs. Okay. Mr. Russo, are there any key lessons or best practices from the Italian model that could be transferred or adapted to other national systems? I think every country has to decide what kind of strategy they want to adopt. Either you have a very flexible structure, not just focused on the anti-pollution activities with flexible vessels, or you must have a fully dedicated structure. In that case, of course, you must have a long-term commitment, and of course, you must be supported by your country to have this long-term commitment. Thank you. Έχουμε τώρα 2 ερωτήσεις από το κοινό. Η μία είναι για εσάς, κύριε Πεντίκο. Παίρνουν μια άλλη προοπτική, μια άλλη πλευρά. Μήπως οι απαιτήσεις του προεδρικού διαγατάσματος του 65, όπως αφορούν την ταχύτητα, τα νοσοκομείο, είναι κάπως υπερβολικές, θέτει σαν ερώτημα, καθώς σήμερα δεν υπάρχει κάποιο αδειοδοτημένο σκάφος. Συγγνώμη, ποιανού προεδρικού διατάγματος? Το 65 αναφέρει η ερώτηση. Τώρα... Απαγωγιστικά. Δεν το Θέλω για... Απαγωγιστικά. Αυτό είναι για άλλο τύπο πλοίο. Ναι. Νομίζω να. Ωραία. Μισό λεπτό. Το 65 είναι για τα ναυαγοσωστικά. Για τα ναυαγοσωστικά. Είναι για τα ναυαγοσωστικά. Μισό λεπτό, όχι να απαντήσω γιατί είναι ενδιαφέρουσα ερώτηση. Λοιπόν, τι θα έλεγα. Το ναυαγοσωστικό έχει νόημα να μπορεί να φτάσει καταρχήν εκεί που πρέπει να φτάσει και εν δευτέρη να φτάσει γρήγορα. Δεν μπορούμε να... Το ναυαγοσωστικό είναι η αποστολή του τέτοια ότι αν έχουμε ένα ναυάγιο ανοιχτά και σε διαφιλονικούμενη περιοχή και με τους γείτονες, αυτό είναι μια άλλη υπόθεση, πρέπει να πάει ακόμη πιο γρήγορα, αλλά πρέπει, για να συνεννοούμαστε μεταξύ μας, πρέπει να μπορεί να φτάσει κάπου, άρα να μπορεί να βγει με θάλασσα 7, 8, 9 μποφόρ και να πάει γρήγορα. Αυτή τη στιγμή ποια πλοία το κάνουν αυτό? Ποια πλοία κάνουν τέτοιου τύπου αποστολές? Πολεμικά πλοία, φρεγάτες. Δεν συζητάμε για ένα μικρό ναυάγιο κάπου σε προστατευμένη περιοχή. Όχι, είναι άλλη κουβέντα. Αλλά ένα μεγάλο ναυάγιο, ένα ναυάγιο με ανθρώπους που προσπαθούν να έρθουν και να βρουν μια καλύτερη ζωή, θα πρέπει τους ανθρώπους αυτούς να πας γρήγορα να τους πάρεις και να τους μαζέψεις, να τους βάλεις κάπου πάνω στο πλοίο. Άρα και το μέγεθος του πλοίου δεν είναι κάτι το οποίο το συζητάμε διαφορετικά. Και το σημαντικό είναι ότι αλλάζουν τα pattern λόγω κλιματικής αλλαγής, λόγω γεωπολιτικών εξέλιξεων. Τώρα βλέπετε ότι υπάρχουν πολλοί οι οποίοι δεν έρχονται στα νησιά του Βορείου Αιγαίου που είναι κοντινές αποστάσεις, διασχίζουν. Ακριβώς. Νότια της Κρήτης είναι το επόμενο μονομάτι. Ναι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ήταν μια πολύ χρήσιμη, νομίζω, με πολλά συμπεράσματα συζήτηση. Δίνουμε το λόγο τώρα και το επόμενο πάνελ. Το Αιγαίον είναι αδειοδοτημένο ναυαγοσωστικό, μπορείς να το διορθώσεις? Ναι. Το Αιγαίον είναι αδειοδοτημένο ναυαγοσωστικό. Δεν ξέρω αν πώς συγκρίθηκε. Ναι, σωστά, γιατί η ερώτηση έλεγε ότι δεν υπάρχει αδειοδοτημένο σκάφος. Έρχεται ως απάντηση αυτό. Το Αιγαίον είναι αδειοδοτημένο σκάφος. Σας ευχαριστώ πολύ.